Καλησπέρα, είμαι η Νικολέτα Σιδηροπούλου και εσείς βρίσκεστε στο Ερυθρό Λευκό Red Club. Το κλαμπ που αγαπάει και στηρίζει τον Ολυμπιακό ανεφόρον. 36η αγωνιστική και ο Ολυμπιακός αντιμετωπίζει αύριο βράδυ στις 9 και 4 τη Ρεάλ Μαδρίτης. Σε μία διπλή εβδομάδα αρχίζει γενομένη στο παιχνίδι με τους Μαδριλένους. Σε ένα κατάμεστο σέβει ακόμη μία φορά με σκοπό τη νίκη για να διατηρήσει την ομάδα στην πρώτη θέση της regular season. Ο Γιώργος Μπαρτζόκας, χθες μετά το μάτς με τη Μύκονο, χαρακτήρισε γραφικότητες στα όλα όσα ακούγονται για την κατάρα της πρώτης θέσης και δεν σκέφτεται τίποτα άλλο πέρα από το 3-3. Στα εναπομείναντα μάτς που έχει η ομάδα μέχρι το τέλος της κανονικής περίοδου. Κάτι που επανέλαβε και σήμερα στην καθιερωμένη media πριν τον αγώνα με τους Ισπανούς. Δεν θα μπορούσαμε να συμφωνήσουμε περισσότερο με αυτό, όταν μάλιστα υπάρχουν ομάδες που παλεύουν να μπουν στα play-in. Πέρα από την κόπωση των παικτών, δεν υπάρχουν τραυματισμοί και έτσι η ομάδα θα παραταχθεί πλήρης για το συγκεκριμένο μάτς. Sold out το αυριανό και εμείς γεμίζουμε το γήπεδο για να πάρουμε μια γεύση από το play-off που έρχονται. Καλή επιτυχία, θρύλε!